Πόνιεκ, Σαβίδης, Λατινή, Μπαμπάστε. Πέγανε, μαλακένα. Είχε σπάσιμο Μέσης να μου, είχε σπάσιμο Μέσης. Ναι, show. Σπάσιμο Μέσης είχες. Καν τράβημα τίποτε. Έχει. Κάμω σοου ρε. Έλα. Πουλιακά, Μακαρένα, σεξπον, μάμπο, Ιταλιάνο, μάμπο, έλα μου, καήλα μου, στρινιάρα, σύστερ, αμεσικό, τρασίστο, Αμερικάνια, ένα σε καρτσέρε, τι σο, έτι μαμαντούτι μου, έτι Ναι, και πρωτάθλημα ΑΕΛ. Το 2031 με ο Λισσαρή πρόεδρο, αν δεν πεθάνει, ολόλαμε και τον Ισκαρογιώνη και πάω δουλειά. Άργος επιστήμονας, καντουρομέτρης, φορητικό μηχανικός, λουτράρης, πασταξής ή κουλοσύλλος. Και είμαστε στη σύνθεση της Κορέας, της 10 ευρώ.